Σφοδρές πολιτικές αντιδράσεις έχουν προκαλέσει δηλώσεις του Υπουργού Παιδείας Νίκου Φίλη ότι η σφαγή των ποντίων δεν ήταν γενοκτονία με την επιστημονική έννοια του όρου, αλλά αιματηρή εθνοκάθαρση. Ο κ. Φίλης δέχθηκε τα πειρά της αντιπολίτευσης, αλλά και επικρίσεις από το εσωτερικό της κυβέρνησης. Η θέση της Βουλής και της κυβέρνησης είναι εκφρασμένη, αλλά ο καθένας έχει δικαίωμα να εκφράζει προσωπικές απόψεις σε επιστημονικό επίπεδο, τονίζουν κυβερνητικοί κύκλοι. Οξύτατες πολιτικές αντιδράσεις αλλά και από την Ένωση Ποντίων προκαλούν οι δηλώσεις του Υπουργού Παιδείας Νίκου Φίλη ότι δεν υπήρξε γενοκτονία των ποντίων με την επιστημονική έννοια του όρου. Πριν από χρόνια ως δημοσιογράφος, σημειωζόμενες απόψεις πολλών ιστορικών και πολλών διεθνολόγων, κάναμε διάκριση ανάμεσα στην εθνοκάθαρση, την αιματηρή και στο φαινόμενο της γενοκτονίας. Αυτό δεν σε τίποτα δεν σημαίνει ότι αναγνωρίζουμε το αίμα, τον πόνο, όσα έχουν υποστεί οι πόντι από την θηριωδία των Νεοτούρκων. Αυτό είναι άλλο πράγμα και άλλο πράγμα γενοκτονία με αυστηρή επιστημονική έννοια. Ο καθένας μας έχει τις επιστημονικές και προσωπικές του απόψεις. Αναλαμβάνει την ευθύνη και κρίνεται για αυτές. Η Βουλή έχει πάρει θεσμικά τη δική της απόφαση. Κυβερνητικοί κύκλοι υπογραμμίζουν ότι η θέση του Κοινοβουλίου και της κυβέρνησης στο θέμα της γενοκτονίας των ποντίων είναι εκπεφρασμένη, αλλά ο καθένας έχει δικαίωμα να εκφράζει προσωπικές απόψεις σε επιστημονικό επίπεδο. Εγώ διαφωνώ με τον φίλο μου τον Νίκο. Είναι μια προσωπική του άποψη. Λοιπόν, η γενοκτονία είναι δυστυχώς μια πραγματικότητα. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας καλεί τον Πρωθυπουργό να πάρει έμπρακτα θέση απέναντι στο διολίσθημα Φίλη, όπως σημειώνει. Αδίστακτη πρόκληση στην εθνική μνήμη, αλλά και τις αποφάσεις της Βουλής των Ελλήνων συνιστούν οι δηλώσεις του Υπουργού Παιδείας κ. Νίκου Φίλη, που αφισβητούν τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Ιδεοληψίες και προσωπικές αιμονές δεν μπορεί να ανατρέπουν την ελληνική ιστορία. Την αποπομπή του Νίκου Φίλη από την θέση του Υπουργού Παιδείας ζητούν 45 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, ενώ επικριτικά σχόλια έγραψαν στο Twitter οι υποψήφοι για την Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας κ. Μητσοτάκης, Τζιτζικώστας και Γεωργιάδης. Η εσωτερική μάχη για την αρχηγία της Νέας Δημοκρατίας δεν μπορεί να γίνεται με όρους πατριδοκαπηλείας. Η Χρυσή Αυγή θα μηνύσει τον ανιστόρητο και προκλητικό Φίλη. Είναι εθνικά, ιστορικά, ηθικά και πολιτικά απαράδεκτες. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν υιοθετούμε τις δηλώσεις του Υπουργού. Θεωρούμε ότι δεν έχουμε δικαίωμα να εκμηδενήσουμε το σχεδιασμένο τραγικό ξεριζωμό χιλιάδων ανθρώπων οι οποίοι θυσιάστηκαν με βίαιο τρόπο. Οι δηλώσεις του κυρίου Φίλη είναι το λιγότερο προκλητικές και καλό θα ήταν να πάρει δημόσια θέση για αυτό το ζήτημα ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Έναν υπουργό που ζήλωσε την δόξαν ρεπούση. Θεωρώ ότι ο Πρωθυπουργός πρέπει να πάρει θέση τώρα. Σχολιάζοντας τις αντιδράσεις που προκλήθηκαν, συνεργάτες του Υπουργού Παιδείας μιλούν για ήδη εκπεφρασμένη προσωπική άποψη του κυρίου Φίλη. Ούτε εγώ θέλω να επιβάλλω τις προσωπικές μου απόψεις ως κρατική πολιτική. Η κρατική πολιτική αναγνωρίζει η μέρα γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού. Η Βουλή των Ελλήνων αναγνώρισε τη γενοκτονία το 1994 και ανακήρυξε την 19η Μαΐου ως την ημέρα μνήμης για τη γενοκτονία των Ελλήνων στο Μικρασιατικό Πόντο.